Καλημέρα φίλοι μου. Σήμερα εντάχει θα σας πω κάποια πράγματα για τους υπολογιστές των γερανών. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι σε έναν τηλεσκοπικό γερανό Liebherr LTM 1080, δηλαδή ανεψωτικής δύναμης 80 τόνων. Αυτό που σας δείχνω τώρα είναι ο υπολογιστής του γερανού, έτσι, ο υπολογιστής. Θα πλησιάσω λίγο κοντά στο monitor. Εδώ μας λέει ότι θα ξεκινήσουμε από εδώ. Είμαστε 36 μέτρα από το έδαφος έως την κορυφή της σπούμας, έτσι, ως την κεφαλή. Λέει ότι έχουμε βγάλει 48 μέτρα βελόνια, δηλαδή έχουμε 5 βελόνια 100%. Από το κέντρο του γερανού μέχρι εκεί που κατεβαίνει το άγκιστρο είμαστε στα 33,4 μέτρα. Στο άγκιστρο επάνω έχουμε 700 κιλά και στα μέτρα που είμαστε, δηλαδή στα 33,4 μέτρα μακριά από το κέντρο του γερανού, μπορούμε να πάρουμε 2,6 τόνους. Από τη μέρα που έχουν τοποθετηθεί υπολογιστές στους γερανούς, αποφεύγεις τα ατυχήματα, έτσι. Δεν σε αφήνει ο γερανός να πάθεις ατύχημα. Τι εννοούμε ατύχημα? Το μπάρισμα του γερανού δηλαδή, έτσι. Όταν έχεις σωστή έδραση, δηλαδή έχεις έξτρα έδραση στα πέλματα και δεν είναι σταθερό το έδαφος και έχεις σωστό πάτημα, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Και αν πας να παραβιάσεις το γερανό, έτσι, γιατί έχουμε και κάποιους τέτοιους συναδέρφους στη δουλειά μας, έτσι, ο γερανός σε πετάει εκτός, δεν σε αφήνει δηλαδή να τον παραβιάσεις, βάσει αυτού του υπολογιστή που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Να είστε καλά, καλή σας μέρα, καλή δύναμη.